Δεν γράφει. Τώρα. Οκ. Ωραία. Ωραία. Πάμε, ξεκινάμε. Θα βάλουμε ζήτημα υγείας. Έτσι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Από την ομάδα διαλογισμού. Κάνουμε την εξάσκηση του θεραπευτικού κώδικα προς το παρόν πάνω σε θέματα υγείας. Θα βάλετε όλοι ένα ζήτημα που έχετε. Ένα ζήτημα υγείας. Μπορεί να μην είναι κάτι σοβαρό, μπορεί να είναι κάτι απλό. Έτσι, μια κούραση, μια στονοκέφαλος, οτιδήποτε. Ό,τι σύμπτωμα έχετε μπορείτε να το βάλετε. Ξεκινάμε λοιπόν. Προσεύχομαι όλες οι γνωστές και άγνωστες αρνητικές εικόνες, λανθασμένες πεποιθήσεις, καταστρεπτικές κυταρικές μνήμες, ενεργειακά εμπόδια, καθώς και όλα τα ζητήματα υγείας. Τώρα εδώ έχουμε όμως φυσικά εμπόδια. Πάω πάλι να αρχίσει. Προσεύχομαι όλες οι γνωστές και άγνωστες αρνητικές εικόνες, λανθασμένες πεποιθήσεις, καταστρεπτικές κυταρικές μνήμες, ενεργειακά εμπόδια, καθώς και όλα τα ζητήματα υγείας, ιδιαίτερα σε σχέση με το ζήτημα υγείας που έχω επιλέξει, να εντοπιστούν, να έρθουν στην επιφάνεια και να θεραπευτούν, καθώς θα με πλημμυρίζει το φως, η ζωή και η αγάπη του Θεού. Εύχομαι η αποτελεσματικότητα αυτής της θεραπείας να αυξηθεί κατά 100 ή και περισσότερες φορές. Αγαπημένο μου υποσυνείδητο, εσωτερικό παιδί, κύτταρα του σώματός μου, σας αγαπώ και σας βεβαιώνω ότι είναι εντελώς ασφαλές να αφήσουμε όλες τις γνωστές και άγνωστες αρνητικές εικόνες, λανθασμένες πεποιθήσεις, καταστρεπτικές κυταρικές μνήμες, ενεργειακά εμπόδια και να βιώσουμε την υγεία μέσα μας, ιδιαίτερα σε σχέση με το ζήτημα υγείας που έχω επιλέξει. Και θα ξεκινήσω, θα βάλω τα χέρια μου στην πρώτη θέση, καθώς οραματίζομαι ότι είμαι μία γαλήνια ψυχή. Μένουμε σε αυτή την επίγνωση. Λέω στον εαυτό μου ότι είμαι μια γαλήνια ύπαρξη, είμαι μια γαλήνια ψυχή, ένα λαμπερό αστέρι στο κέντρο του μετώπου εσωτερικά και από εκεί όλο το φως εξαπλώνεται σε όλο μου τον εγκέφαλο, πηγαίνει στους ώμους, στα χέρια και ακτινοβολεί στα δάχτυλα και από τα δάχτυλα και το κέντρο της παλάμης ακτινοβολεί προς το κέντρο των φρυδιών. Το ίδιο θα κάνουμε σε όλες τις θέσεις. Θα το πω άλλες 2 φορές μετά για να είμαστε πιο σύντομοι, δεν θα το ξαναεπαναλάβω. Οπότε ο καθένας στο χρόνο του μπορεί να ολοκληρώνει. Συνεχίζουμε στο δεύτερο κέντρο, που είναι το κέντρο του λαιμού. Μένουμε πάλι στην ίδια επίγνωση, κατά τη διάρκεια όλης της αυτοθεραπείας. Οραματίζομαι ότι είμαι ένα λαμπερό αστέρι εσωτερικά, με μια γαλήνια ψυχή, με μια όμορφη ψυχή, που ακτινοβολεί φως μέσα στα κύτταρα του εγκεφάλου και από εκεί το φως πηγαίνει προς στο λαιμό, στα χέρια και ακτινοβολεί στα δάχτυλα και στο κέντρο της παλάμης προς το θεραπευτικό κέντρο του λαιμού. Και παίρνουμε μία εισπνοή. Κρατάμε όσο μπορούμε την εισπνοή μας και εκπνέοντας παραδίδουμε στη Θεϊκή Μητέρα όλα ό,τι χρειάζεται να θεραπευτεί. Σε σχέση με το ζήτημα υγείας, η Θεϊκή Μητέρα μας φροντίζει σήμερα με την θεραπευτική ενέργεια και την αγάπη της. Ο καθένας μπορεί να την οραματιστεί όπως θέλει. Και
συνεχίζουμε στο επόμενο κέντρο, τα σαγόνια, με την ίδια επίγνωση. Απλά από εδώ θα προσθέσουμε 1 μέτρο 2 πάνω από το κεφάλι μας, μια άλλη πηγή ενέργειας, που είναι η ανώτερη ψυχή μας, η οποία δέχεται όλες τις πληροφορίες από τη θεϊκή πηγή και τις φιλτράρει και στέλνει θεραπευτική ενέργεια προς την ψυχή μας, στην εσαρκωμένη ψυχή, και παίρνουμε μία εισπνοή. Και εκπνέουμε και παραδίδουμε στη θεϊκή μητέρα ό,τι χρειάζεται να θεραπευτεί. Και συνεχίζουμε στο επόμενο κέντρο, που είναι η κρόταφη, με τον ίδιο τρόπο, εισπνοή. Πάντα οραματίζουμε ότι είναι μια ψυχή, στο κέντρο του μετώπου, ένα αστέρι, και 1-2 μέτρα πάνω υπάρχει η ανώτερη ψυχή μου, η οποία συνδέεται με τη θεϊκή πηγή, με τη θεϊκή μητέρα. Οραματίζουμε αυτή τη ροή της ενέργειας να πηγαίνει από τον εγκέφαλο προς τα δάχτυλα των χεριών και να ακτινοβολεί εκεί στο θεραπευτικό κέντρο, και από εκεί να κατευθύνεται σε όλα τα κύτταρα του σώματός μου. Και συνεχίζουμε, από εδώ και πέρα θα λέω κάποιες σύντομες επιβεβαιώσεις για να πάμε λίγο πιο γρήγορα. Αξίζω την υγεία. Σε όλα μου τα κύτταρα ακτινοβολούν υγεία, ευεξία και ενέργεια. Είμαι γεμάτη, είμαι γεμάτος, ενέργεια και ευεξία. Είμαι ανοιχτή και δεκτική στη θεραπεία. Συνεχίζουμε στο κέντρο του λαιμού. Είμαι ανοιχτός, ανοιχτή και δεκτική σε όλη τη θεραπεία, σε όλη τη θεϊκή θεραπεία. Τα κύτταρά μου είναι γεμάτα από υγεία, ενέργεια, ευεξία. Και παίρνουμε μια εισπνοή πάλι. Συνεχίζουμε στο κέντρο, στα σαγόνια μας. Με την εισπνοή μας λέμε στον εαυτό μας: όλα μας τα κύτταρα, είμαι ανοιχτή και δεκτική στη θεραπεία. Τα κύτταρά μου και όλο μου το είναι λάμπει από υγεία, ενέργεια, ευεξία. Όλο μου το είναι λάμπει από υγεία, ενέργεια, ευεξία. Και ο καθένας το οραματίζεται όλο αυτό μέσα του. Συνεχίζουμε στους κροτάφους. Όλο μου το είναι λάμπει από υγεία, ενέργεια, ευεξία. Όλο μου το είναι λάμπει από υγεία, ενέργεια, ευεξία. Συνεχίζουμε στο κέντρο φρυδιών. Είμαι ευγνώμων, είμαι ανοιχτή και δεκτική, ανοιχτός και δεκτικός στη θεραπεία που ήδη γίνεται μέσα σε όλο μου το είναι. Η θεραπεία ήδη συμβαίνει μέσα σε όλα μου τα κύτταρα, σε όλο μου το είναι. Έχουμε αυτή την πίστη για τη θεραπεία, σε ό,τι έχει βάλει ο καθένας μας. Συνεχίζουμε στο κέντρο του λαιμού. Όλα μου τα κύτταρα είναι θεραπευμένα και υγιή. Λάμπουν από υγεία, ενέργεια, ευεξία. Συνεχίζουμε στο σαγόνι μας. Όλα μου τα κύτταρα λάμπουν από υγεία, ενέργεια, ευεξία. Και τελευταία θέση στους κροτάφους. Όλα μου τα κύτταρα λάμπουν από υγεία, ενέργεια και ευεξία. Όλο μου το είναι
όλο μου το είναι, έχει τη βέλτιστη ευεξία, τη βέλτιστη υγεία, τη βέλτιστη ενέργεια. Και θα κλείσουμε, θα βάλουμε τα χέρια στο θώρακά μας, στο τσάκρα της καρδιάς και θα ευχαριστήσουμε. Η θεραπεία μας έχει ήδη γίνει. Και θα αγκαλιάσουμε για 1 λεπτό τον εαυτό μας και θα νιώσουμε πόσο πολύτιμος είναι. Θα του πούμε ευχαριστώ για το χρόνο που αφιερώνει για να είμαστε καλά. Και θα του πούμε μπράβο γι' αυτό και θα του επιβραβεύσουμε. Και εδώ κλείνουμε. Ευχαριστούμε και όλους εσάς, τη θεϊκή πηγή, τη θεϊκή μητέρα, το θεϊκό πατέρα για τη θεραπεία. Και θα τα πούμε πάλι σε κάποια επόμενη συνάντηση. Ευχαριστούμε, Γιολάντα. Καλή συνέχεια, καλημέρα σας. Θα κλείσω την εγγραφή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Πριν από την 15 δεν κάναμε.